Είναι ένα πρόγραμμα του ΟΑΕΔ που τρέχει αυτή τη στιγμή. Είναι για ανθρώπους οι οποίοι είναι 55 έως 67 ετών. Είναι επιδοτούμενο κατά το 80% με ένα 20% για την επιχείρηση όπου θα απασχοληθούν και αφορά και τις ΔΕΙΑ. Και επειδή ήδη μου έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον 2 άνθρωποι, που το γνωρίζετε και εσείς, κύριε Δήμαρχε, θέλω απλά να πούμε αν το εγκρίνουμε να προχωρήσει ή όχι αυτό, γιατί εγώ θα πρέπει αυτή τη στιγμή να πάω στον ΟΑΕΔ για κάποιες διαδικασίες. Ωραία, να ξέρω. Ας έρθουν στο Δήμο. Τα προγράμματα αυτά είναι για. Βρε παιδιά, μισό λεπτάκι μπορείτε, σας παρακαλώ, το ίδιο. Ευαισθησία έχουμε όλοι γι' αυτό. Ίδια ευαισθησία έχουμε όλοι. Δεν χρειάζεται να πούμε. Απλά εάν εγκρίνουμε να ρωτήσω και εγώ για πόσο χρονικό διάστημα. Κοίταξε, Γιώργο, επειδή αυτό το συγκεκριμένο δεν το έχω ψάξει να πω την αλήθεια. Καμία ξέρω ότι είναι 12 συν 12. Έχω την αίσθηση ότι είναι το ίδιο και αυτό. Δηλαδή είναι 12 μήνες. Η επιχορήγηση είναι 80%. Είναι 80 σε αυτό, ενώ στα ΜΕΑ είναι 90. Να σας πω κάτι. Είναι μικρή συμμετοχή. Πέρα από το κοινωνικό σκέλος. Δεν έχουν οίκα αυτοί οι άνθρωποι, δεν έχουν ασφάλεια. Να το πούμε όπως έχει το πράγμα. Πολλοί από αυτούς θέλουν να συμπληρώσουν ένσημα. Ρε παιδί μου, δεν μπορούμε, είμαστε σε έκτακτη ανάγκη, καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα. Να έρθουν στο Δήμο, να τους παραγωγώ στο Δήμο που έχουν λεφτά. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Δεν μπορούμε δηλαδή. Δεν είναι δυνατόν. Και δεν ξέρω πώς τα 2 θα σου πούνε άλλοι 2 και άλλοι 2 και άλλοι 2. Ας έρθουν στο Δήμο. Δεν μπορούμε. Είναι για δημοτικές επιχειρήσεις. Ναι, εντάξει, δημοτική επιχείρηση. Όχι, λέω για το Δήμο. Να σας πω κάτι. Δεν νομίζω να επιβαρυνθούμε αν πάρουμε 2 εργαζόμενους οι οποίοι π.χ. για παράδειγμα λείπει μια καθαρίστρια. Δεν μπαίνω σε τέτοια λογική. Εγώ δεν μπαίνω σε λογική. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ό,τι χαλάμε είναι σαν να τρώμε τις άρκες μας. Δεν έχουμε δυνατότητα για τίποτα. Γιατί οι 2 θα γίνουν 4, 4 θα γίνουν 8 και στο τέλος δεν ξέρουμε τι θα βγάλουν γιατί έχει ασφάλεια. Δηλαδή με ξένα κόλληβα κάνουμε μνημόσυνο. Εδώ χρωστάμε τα μαλλιά μας, ενώ είμαστε κάτω από το 2010. Ναι, παιδί μου, θα κάνουμε και σπατάλες. Ας έρθουν στο Δήμο. Ας έρθουν στο Δήμο. Το μουζάκι που είχε το τσιλιμπί. Καλά, είχαμε και το πρόβλημα. Ποιο μουζάκι, τι μουζάκι. Το μουζάκι που είχε να μετρήσουμε. Το μουζάκι είχε πάρα πολλές παραγές. Και κάναμε 6 μήνες, τα είχαμε πάρει επιδοτούμενοι. Να σας πω κάτι, έτσι βοηθάτε και την ανεργία και την πείνα. Δεν μου λες, αυτό το μπάχαλο της επιχείρησης θέλεις εσύ, έτσι. Αυτό το μπάχαλο θέλεις εσύ, έτσι. Αυτό το μπάχαλο θέλεις και να πάρουμε επιδοτούμενους, να πάρουμε ανθρώπους άσχετους, να δουλεύουν χρονικό διάστημα, να φεύγουν μετά, να μην έχουμε επιμέτρηση, να μην έχουμε οργάνωση στο τμήμα και περιμένεις να πάμε μπροστά, έτσι. Με επιδοτούμενους και με ανθρώπους που δεν μπορούν να δουλέψουν σακατεμένους θα πάνε μπροστά η ΔΕΙΑ, έτσι. Με σακατεμένους θα πάνε μπροστά η ΔΕΙΑ, έτσι. Με αυτούς θα πάνε μπροστά η ΔΕΙΑ. Δεν αφήνεις κανένα την φιλοσοφία. Την φιλοσοφία την αφήνει. Για σακατεμένους ένας 60 χρονών, τι αμαία είναι αυτή. Αμαία είναι αυτή. Εμένα η μάνα μου που ήταν μολυμιάτισσα έλεγε τον ανάπηρο. Πρόσεξε γιατί μιλάς ρατσιστικά. Ανάπηρη είναι αυτή. Ανάπηρη. Τους ανάπηρους έλεγε και τους ανάπηρους επιδοτεί. Τα μέα που λέμε είναι ανάπηροι. Και εμένα η μάνα μου που ήταν μολυμιάτισσα. Εγώ λέω σας ακάτε. Σαν κάτι έλεγε τους, γιατί ήταν αναλφάβητοι, τους αμαία. Και δεν πρέπει να κρυβόμαστε. Άσε την αγάπη σου. Άσε την αγάπη σου στο φούς. Άσε την αγάπη σου. Γιατί όλοι πάμε με τις αυτιάδες και έπεσες. Άσε την αγάπη σου, έχουν καημένη. Άσε, τι έχεις κάνει εσύ για τους όχους, έχεις κάνει τίποτα στους όχους. Για πες μας τα, πες μας τα. Δείξτε μας. Εσύ έκανες τα λεφτά, που εκοιμώσαμε το παιδί του άλλου. Εγώ πρέπει να φύγω, αυτές είναι όλες τις περιοχές, αλλά τώρα θα γίνει όλες τις περιοχές που ζητήσατε από το Μητρό. Εντάξει.